27 Ιουνίου 1946, στο Παρίσι και στο Συμβούλιο των Υπουργών των Εξωτερικών των Τεσσάρων Δυνάμεων, αποφασίζεται να περιέλθουν τα Δωδεκάνησα στην Ελλάδα. Πρόκειται για απόφαση σταθμό στην πορεία του δωδεκανησιακού λαού προς την ένωσή του με τη μητέρα Ελλάδα. 10 Φεβρουαρίου 1947 υπογράφεται στο Παρίσι συνθήκη ειρήνης μεταξύ των συμμάχων και των συνασπισμένων δυνάμεων και Ελλάδας και Ιταλίας, σύμφωνα με την οποία η Ιταλία εκχωρεί στην Ελλάδα με πλήρη κυριαρχία τα νησιά της Δωδεκανήσου και τις παρακείμενες νησίδες. 31 Μαρτίου 1947. Στις 31 Μαρτίου 1947, ο Βρετανός διοικητής των συμμαχικών δυνάμεων κατοχής Δωδεκανήσου, ταξιάρχος Α.Σ. Πάρκερ, παραδίδει την στρατιωτική βρετανική διοίκηση στον αντινάβαρχο Περικλή Ιωαννίδη. Αρχίζει η μεταβατική περίοδος της ελληνικής στρατιωτικής διοίκησης στο Δωδεκανήσου. 9 Ιανουαρίου 1948, με το άρθρο 1 του νόμου υπαριθμό 518 περί προσαρτήσεως της Δωδεκανήσου στην Ελλάδα, της Δέλτα Αναθεωρητικής Βουλής των Ελλήνων, ορίζεται ότι η νήσι της Δωδεκανήσου, Αστυπάλαια, Ρόδος, Χάλκι, Κάρπαθος, Κάσος, Στήλος, Νήσυρος, Κάλυμνος, Λέρος, Πάτμος, Λειψή, Σήμη, Κος και Καστελόριζον, ως και παρακείμενες νησίδες, είναι προσαρτημένες στο ελληνικό κράτος από τις 28 Οκτωβρίου 1947. Με τον νόμο αυτό, που αποτελεί τη ληξιαρχική πράξη της ενσωμάτωσης της Δωδεκανήσου στη μητέρα Ελλάδα, τερματίζεται το μεταβατικό στάδιο της ελληνικής στρατιωτικής διοίκησης. Η 7η Μαρτίου 1948 ορίζεται ως η μέρα της πανηγυρικής τυπικής ενσωμάτωσης. Η επίσημη τελετή της ενσωμάτωσης έγινε στις 7 Μαρτίου του 1948. Το 1955 η Δωδεκάνησος έγινε νομός με πρωτεύουσα τη Ρόδο.